Steve, άντε, πάρ' το εσύ. Σε βλέπω έχεις ψωμολυσάξει. Τι να το κάνω εσύ. Ας το πάρω Ζαζάκ. Μου φαίνεται ότι θα το είναι πιο χρήσιμο. Μήπως το θες εσύ και μας το φέρνεις ευγενικά. Εγώ έχω ψιλοχορτάσει, είναι αλήθεια. Άσε που και συγκεκριμένη πίτσα δεν μου αρέσει κιόλας, δεν είναι το γούστο μου. Εσείς είδα ένα παράξενο όνειρο χθες το βράδυ. Και τι είμαστε εμείς, ρε. Είμαστε η ομάδα ψυχοθεραπείας σου, να πούμε οι φιλενάδες σου. Χαζέ. Βασικά και εγώ είδα κάτι παράξενο στον ύπνο μου. Ωραία γελάσαμε εδώ με τον φίλο Steve, αλλά η αλήθεια είναι ότι κι εγώ είδα κάτι που μου έκανε εντύπωση. Εντάξει, κι εγώ είδα. Α, σε τσάκωσα. Για πες, τι είδες. Να πεις εσύ πρώτος που έκανες στην αρχή. Καλά σου λέω. Για πες, Είσαι για εσύ. πες. Είσαι εσύ. Εντάξει λοιπόν. Θυμάστε εκείνη την νοσοκόμα από τότε που δουλεύαμε με το Μεζόν. Λοιπόν, στο όνειρο τα είχαμε αρκετό καιρό. Καλά ρε, αφού εσύ είπες ότι δεν είναι ο τύπος σου, μας δουλεύεις. Τι λες τώρα, εγώ ποτέ δεν είπα κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τι έγινε. Κοίτα, όπως είπα και στο τηλέφωνο, θα ήθελα να μιλήσουμε σήμερα. Ναι, πες μου. Ο τελευταίος μας καυγάς με έβαλε σε σκέψεις. Νομίζω ότι δεν μπορώ να συνεχίσω άλλο σε αυτή την κατάσταση. Το ξέρεις ότι έχουμε περάσει πολλά και δεν ξεχνιούνται εύκολα αυτά. Γιατί να ξεχαστούν. Ναι, σωστά. Κοίτα, εγώ τις έχω πάρει τις αποφάσεις μου πάντως και καλό θα είναι να το ξέρεις κι εσύ. Μισό λεπτό. Πω ξενέρωμα, ρε εσύ. Καλύτερα να δω το Sex and the City. Αν ήταν ταινία αυτό το πράγμα, θα είχα κοιμηθεί από τους τίτλους της αρχής. Έλα, εντάξει, καταλάβαμε, άστον τώρα. Εγώ πάντως είδα κάτι που με έβαλε σε πολύ σοβαρές σκέψεις. Ναι, για πες. Σου λέω, το όνειρό σου ήταν τόσο βαρετό. Εντάξει, πάλι πια. Σταμάτα. Πάρε την ψήφο εμπιστοσύνης. Εντάξει, δεν είναι και καμία έκπληξη. Είδες τις αιμονές σου. Εμένα θα μου φαινόταν περίεργο αν έβλεπες οτιδήποτε άλλο. Ναι, αλλά δεν πάβει να είναι εξαιρετικά έντονο. Εγώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα του αγαπητού μας φίλου του Ντάριο να μας εξιστορήσει το προϊόν της καλπάζουσας φαντασίας του. Γιατί μου λέει γλυκόλογο αυτός, μήπως πλησιάζουν τίποτα εκλογές? Όχι, όχι. Απλώς σε αισθάνομαι σαν έναν πολύ δικό μου άνθρωπο. Ναι, αλλά λεφτά για τις πίτσες δεν έβαλες. Τέλος πάντων, ήμασταν που λέτε. Που λες, έχω κανονίσει συνέντευξη για μια δουλειά. Άντε ρε, πού? Στο λογιστικό γραφείο του Τριαντάφυλλου Αθανασιάδη. Α,
Και τι λέει, έχει δουλειά αυτός? Δουλειά έχει αρκετή και στη συγκεκριμένη θέση βέβαια έχει πάρα πολύ τρέξιμο, αλλά έχει και πάρα πολύ καλά λεφτά. Μάλιστα. Και τι, εσύ έστειλες βιογραφικό και σου Έστειλα ένα βιογραφικό, μου πήρα ένα τηλέφωνο, τώρα κανόνισα για να πάω για τη συνέντευξη, να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα. Άντε ρε, μπράβο, καλή επιτυχία να έχεις. Ευχαριστώ. Κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Δυστυχώς θα πρέπει να σας πω ότι η θέση καλύφθηκε, οπότε δεν θα σας χρειαστούμε κάτι άλλο. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας. Λοιπόν, τα είπαμε και πριν, λίγο στα γρήγορα τώρα. Πολύ ωραίο το βιογραφικό, πολύ ωραία η συνέντευξη. Μας αρέσεις πολύ και περιμένουμε πολλά από σένα. Έτσι. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που θα συνεργαστούμε. Η αλήθεια είναι ότι την ήθελα πολύ καιρό αυτή τη δουλειά. Πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά και με το καλό θα ξεκινήσουμε από τη Δευτέρα. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Γεια χαρά. Αμάν, κλασικός Ντάριο, να χωθείς να πάρεις αυτά που δεν σου ανήκουν. Με αηδιάζεις μερικές φορές. Καλά ρε εσύ. Ξηγέσαι έτσι στο φίλο σου. Γι' αυτό ρε, εσύ δεν με πήρανε σε εκείνη τη μεσημεριανή εκπομπή. Εσύ τα χάλασες όλα ρε. Όχι, εκεί πέρα δεν σε πήραν επειδή σε θεώρησαν υπερβολικά έξυπνο για να μπορέσουν να σε καταλάβουν οι τηλεθεατές. Δεν μπορεί να φταίω εγώ για όλα. Ησυχάστε λίγο και ακούστε τι είδα κι εγώ. Και μετά θέλω να μου το αναλύσετε. Λοιπόν, ωραία. Γέμισε και μην κάνεις καμιά μαλακία. Εντάξει, ήρεμα. Πάμε. Καλά ρε εσύ, τον αδερφό σου, πόσο διεφθαρμένος μπορεί να είσαι? Καλά, τι περιμένεις τώρα κι εσύ από υποψήφιο βουλευτή? Ναι, μίλησε για το υπόδειγμα ηθικής. Σταματήστε να με κατακρίνετε. Ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο. Εσείς με έχει πιάσει μια λιγούρα. Να παραγγείλουμε καμιά πίτσα. Και θα παραγγέλνουμε. Ρε Βαν Λάιντεμπεργκ, τι θα φας εσύ? Μια κρέπα, σοκολάτα, μπισκότο καναβούρι. Πω ρε εσείς, χάλασε και ο Βαν Λάιντεμπεργκ να πούμε. Πάνε και οι μοτσαρέλες, πάνε και τα κασέρια. Πάει τώρα θα έρθει η καταστροφή του κόσμου νωρίτερα. Πάμε. Α, εσείς είδα ένα παράξενο όνειρο χθες το βράδυ. Πάμε. Εσείς Πάμε.
Από ξενέρωμα! Μαλάκα, με τρόμαξε. Go. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα του αγαπημένου μας φίλου του Ντάριο. Για αυτό το πλήν ήταν πολύ αστείο. Το άλλο έχει το. Ναι ρε, σε καλά σου λέει. Στο φίλο σου να εξηγηθείς έτσι. Γι' αυτό ρε. Ναι ρε, εσύ, τι είναι αυτά που κάνεις. Ναι ρε, εσύ, τι πράγματα είναι αυτά. Στο φίλο σου... Έλα ρε, χεστείτε ρε. Γράφεις. Ναι. Σταματήστε ρε να με κατακρίνετε. Ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο. Πατσές. Γράφει. Γραφή. Πολύ καλό. Πετάχτηκα καλά. Πολύ μου μπορείς. Που λες, έχω κανονίσει συνέντευξη για μια δουλειά. Άντε εσύ. Πού? Στο λογιστικό γραφείο του τριετάφυλλου του. Είναι πως άμα δεν γελά. Πάμε τώρα. Πάμε. Άβα νόμιζα το λέμε. Που λες, έχω κανονίσει συνέντευξη για μια δουλειά. Πού ρε εσύ? Στο λογιστικό γραφείο του τριετάφυλλου Αθανασιάδη. Νομίζω, ξέρω, κάπου εδώ πέρα πιο κάτω είναι. Εδώ πέρα, σε πιο κάτω, στο πιο κάτω μαχάλι. Τι να πάμε. Οκ. Μαζέψαμε και υλικό για bloopers.